Bonjour à tous, Kalimera Seoles Keolus. Avant que le silence se fasse. La porte reste ouverte, donc c'est difficile. Το Festival Galofonu Kinematografou Ελλάδος γιορτάζει φέτος τα 25 χρόνια του. Δεν σκοπεύω να ανατρέξω στην ιστορία του ή να ça commence bien, j'avais noté, προαναγγείλω την μελλοντική του εξέλιξη. Ωστόσο, το 1/4 τέταρτο του αιώνα ζωής μας επιτρέπει να αναλογιστούμε τις σημαντικότερες εξέλιξεις που σημειώθηκαν στον τομέα του κινηματογράφου σε όλα τα επίπεδα και τις οποίες παρατηρούμε σε τοπικό επίπεδο και στο δικό μας φεστιβάλ. Μπορώ να αναφέρω 3 βασικές διαπίστωσεις. Πρώτο, ο κινηματόγραφος καλά κρατεί. Αναφέρομαι στον κινηματογράφο γιατί ο κινηματόγραφος δεν περιορίζεται στις ταινίες, αλλά αποτελεί μια ευρύτερη εμπειρία. Βγαίνουμε από το σπίτι για να μοιραστούμε με αγνώστους ένα θέαμα σε μια σκοτεινή αίθουσα και σε μια μεγάλη οθόνη. Δεκαετίες τώρα προαναγγέλλεται ο θάνατος του. Από την εφαίρεση της τηλεόρασης τη δεκαετία του 50, μέχρι την εμφάνιση των υπηρεσιών streaming. Τα 2 χρόνια της πανδημίας COVID αναζωπήρωσαν τον φόβο για ένα ανεπανόρθωτο πλήγμα στην προσέλευση στις αιθούσες με σημαντική μείωση του αριθμού των θεατών. Σε όλες τις χώρες του κόσμου, μια μείωση που δεν ανακτήθηκε πλήρως μέχρι σήμερα. Ευτυχώς όμως τα τελευταία στοιχεία για την Γαλλία διαψεύδουν το απεσιόδοξα προγνωστικά. Το 2024, ο αριθμός των θεατών της μεγάλης οθόνης στη Γαλλία επέστρεψε σχεδόν στα επίπεδα του 2019, που ήταν χρόνια ρεκόρ για τις κινηματογραφικές αιθούσες. Η κατάσταση είναι λίγο πιο δύσκολη στην Ελλάδα, αλλά πέρυσι το Φεστιβάλ Γαλλοφωνού Κινηματογράφου ξεπέρασε τον αριθμό θεατών που είχε καταγράψει πριν το COVID. Ευελπιστούμε ότι η 15η διοργάνωση θα καταρρύψει το ρεκόρ του 2024. Καταξιωμένα φεστιβάλ, όπως οι νύχτες πρεμιέρας και το Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, συμβαλούν καθοριστικά στην καλλιέργεια και στην ανάπτυξη του ενδιαφέροντος και της αγάπης του κοινού για τον κινηματογράφο στην Ελλάδα. Το Φεστιβάλ Γαλλόφωνου Κινηματογράφου, μέσα από την 15η παρουσία του, συμβάλλει με τον τρόπο του στο σημαντικό αυτό έργο. Δεύτερον, ο κινηματόγραφος ζει και παραμένει πλούσιος και ποικίλος. Η επίμονη υπεράσπιση της πολιτιστικής εξαίρεσης από την Γαλλία απέδωσε καρπούς. Ο γαλλικός κινηματόγραφος κατέξει την πρώτη θέση στην Ευρώπη. Στο δημιουργικό αυτό πλούτο του γαλλικού κινηματογράφου οφείλεται και η μακρόχρονη πορεία του φεστιβάλ, το οποίο 25 χρόνια τώρα δίνει η δυνατότητα στο ελληνικό κοινό
να ανακαλύπτει κάθε χρόνο 40 με 50 πρόσφατες γαλλικές ταινίες όλων των είδων και θεμάτων. Εκ τότε, πολλές χώρες σχεδιάσαν και υπολείπουν πρωτοβουλίες για την ενίσχυση της εθνικής κινηματογραφικής παραγωγής και την αναπτύξη των ευρωπαϊκών συμπαραγωγών. Στην κινηματογραφική βιομηχανία, όπως και σε πολλούς άλλους τομείς, η ίσχυς και την ενώση φέρνει καλύτερα αποτελέσματα και είναι προς το συμφέρον των ευρωπαϊκών χωρών να συνεργαστούν για να διασφαλίσουν ότι η δημιουργία και η διάδοση ενός φαντασιακού που θα διαμορφώνει τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε την ζωή και την κοινωνία δεν θα αποτελεί μονοπόλιο μιας μόνο χώρας. Όπως και τα προηγούμενα χρόνια, έτσι και φέτος, το φεστιβάλ θα αναδείξει η ελληνική-γαλλική συνεργασία στον τομέα του κινηματογράφου. Τρίτον, ο κινηματόγραφος παραμένει η τέχνη που αποτυπώνει καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη μόρφη τέχνης τον μετασχηματισμό των κοινωνιών μας. Εδώ και πάνω από 130 χρόνια, ο κινηματόγραφος συνοδεύει την ανθρωπότητα στην πορεία της ιστορίας της, ιδιαίτερα σε τραγικές και χαοτικές στιγμές, όπως αυτές που βιώνουμε σήμερα. Οι 43 ταινίες μεγαλομήκους που απαρτίζουν το φετινό πρόγραμμα, το οποίο θα ανακαλύψετε σε λίγα λεπτά, προσεγγίζουν με το δικό τους ξεχωριστό τρόπο τις κοινωνίες μας, φέροντας ενιότε στο προσκήνιο ζητήματα της επικαιρότητας. Αυτή είναι άλλωστε και η δύναμη του κινηματογράφου. Μας επιτρέπει να διευρύνουμε τις εμπειρίες μας για την ζωή, να γνωρίζουμε ανθρώπους από το παρελθόν ή και συγχρόνους μας, τους οποίους δεν θα είχαμε ποτέ τη ευκαιρία να συναντήσουμε από κοντά, να έρθουμε αντιμέτωποι με ζωές που διαφέρουν από τη δική μας, με λίγα λόγια να κατανοήσουμε καλύτερα την πολυπλοκότητα των ανθρώπων και του κόσμου. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω θέρμα όλους τους χορηγούς και τους εταίρους μας, χωρίς τους οποίους δεν θα μπορούσαμε να διασφαλίσουμε την ποιότητα και την ποικιλομορφία του προγραμμάτος μας. Ιδιαίτερη μία αξίζει σε δύο χορηγούς που συνοδεύουν το φεστιβάλ από την πρώτη του διοργάνωση και με τους οποίους γιορτάζουμε την φετινή επέτειο των 25 χρονών, την Βάνση και τον Οίκο Ζόλωτας. Επιτρέψτε μου να αναφέρω με την σειρά τους χορηγούς και συνεργαστές μας. Τους συνδιοργανωτές Unifrance, Φεστιβάλ Κινηματόγραφου Θεσσαλονίκης και Χανιά Film Festival. Για την υποστήριξή τους, το Institut Français Paris και την Creative Europe Media. Τις πρεσβείες του Βελγίου, του Καναδά, του Λουξεμβούργου και της Ελβετίας. Τους χορηγούς μας, Vinci, Concession Hellas, Olympia Odos, Γέφυρα, την L'Oréal Paris, τον Ζόλωτας, τη Fischer, τη Nova,
την Aegean Airlines, το ξενοδοχείο Saint-Georges-les-Cabetus, τη Citroën. Τους χορηγούς επικοινωνίας, ΕΡΤ, και τα ραδιόφωνα της Δεύτερο, Τρίτο και Κόσμος, France 24, Nova, Ciné Magazine, Monopoly, Culture Now, Antivirus, Αθήνα 9,84, Voice Radio, Melodia, Rosa, Pride. Τους συνεργάτες μας, ο Panda, Athens Film Office, Institut français de Thessalonique, Lycée français franco-hellénique Eugène Delacroix, Cinémathèque Afrique, Anima Syros, Athens Pride, Romanzo, Project Titling, ABC Cinema, Athens Music Week. Και φυσικά τους διανόμεις, Spencer's Film, Film Trade, Sinobo, Weird Wave, Run from the Art, Danaos Film, Feel Good Entertainment. Heureusement que c'est un festival de francophones. Hein. Καθώς και τις αιθούσες με τις οποίες συνεργαζόμαστε, Danaos και Astor, εδώ στην Αθήνα, καθώς και την Ταινιόθηκη της Ελλάδος. Οι αιθούσες του Φεστιβάλ Κινηματογραφού Θεσσαλονίκης, το Victoria Cinema στην Λαρίσα, το Σίνεμα Πανθεών στην Πάτρα, το Σίνεμα Αττικών στα Χάνια, το Σίνεμα Ολύμπιον στην Καστόρια και το Σίνεμα Απολών στην Καβάλα. Τώρα, c'est terminé. Ο λόγος στην Τίνα και στο Έμι. Ευχαριστούμε. Να πούμε ένα μεγάλο μπράβο στο διευθυντή μας Νικολάη Μπαλάν, που όχι μόνο τα είπε στα ελληνικά, τα διάβαζε και στα ελληνικά και τα έγραψε μόνος του και ήταν πολύ καλός. Γεια σας σε όλες και όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρισκόμαστε ξανά με πολύ αγαπημένα πρόσωπα εδώ σήμερα για να γιορτάσουμε λοιπόν τα 25 γενέθλια του Φεστιβάλ Γαλλόφωνου Κινηματογράφου. 25 χρόνια φεστιβάλ. Για εμάς που συνοδεύουμε το φεστιβάλ εδώ και πολύ καιρό, κάποιοι από εμάς από την πρώτη του κιόλας διοργάνωση, βλέπετε την αγαπημένη μας Σταματίνα. Αυτή η επέτειος έχει φυσικά μία εορταστική διάσταση, είναι όμως επίσης συναισθηματικά φορτισμένη, συγκινητική και τη νιώθουμε ίσως ακόμα πιο έντονα στο πλαίσιο της σημερινής ταραγμένης εποχής. Αυτά εξάλλου είναι τα δυνατά και μερικές φορές αντιφατικά συναισθήματα που μας προκαλεί το τρέιλερ του φετινού φεστιβάλ, που δημιούργησε η σκηνοθέτηδα που είναι και κοντά μας, Αλεξάνδρα Ματθαίου. Ας το ανακαλύψουμε παρέα. Mesdames et messieurs, bonsoir. Κάποιος ψάχνει εισιτήριο, κάποιος ψάχνει ζωή. Στην οθόνη τραγουδάμε όσα δεν έχουμε πει. Δεν είμαστε φως, ούτε σκιά. Είμαστε κάτι που μοιάζει και στα δυο τελικά. Οι έννοιες με μια κάμερα ακούει τις σιωπές. Του χερβούρου οι ομπρέλες δεν κρατάνε περιοχές. Ογδόντα με τσιγάρο και ματιά ποιητή. Με μια λέξη μοναχά ξεκινάει η γιορτή. Υπέροχο, Αλεξάνδρα. Ελπίζω να σας άρεσε όσο άρεσε και σε εμάς. Το βίντεο αυτό γυρίστηκε στον υπέροχο χώρο του ξενοδοχείου Saint-Georges-les-Cabetus, που είναι συνεργάτη μας από την αρχή του FFF και αυτό, και ευχαριστούμε θερμά. Επίσης, ευχαριστούμε τη Μαριλένα Ορφανού και της Someone Who Isn't Me για το κομμάτι που συνέδεσαν ειδικά για το τρέιλερ, με στίχους της Αλεξάνδρας. Επιτρέψτε μου τώρα να σας διαβάσω το σκηνοθετικό σημείωμα της Αλεξάνδρας Ματθαίου. Ένα καραόκε πάρτι, η μουσική δίνει τον τόνο, οι στίχοι τρεμοπαίζουν στην οθόνη.
Για μια στιγμή στο χρόνο, ολόκληρος ο κόσμος χωράει στο κοντινό πλάνο μιας ηρωίδας που μας προσκαλεί να συγκινηθούμε, να καθρεφτίσουμε κάτι από τον εαυτό μας μέσα της. Τα 25 γενέθλια του Φεστιβάλ Γαλλόφωνου Κινηματογράφου κουβαλούν μαζί τους μια υπενθύμηση. Σε μια εποχή που εχθρεύεται τη χαρά και τα όνειρα, το σινεμά παραμένει το ασφαλές καταφύγιο των γενναίων. Έτσι, κάθε φορά που μια ιστορία γεννιέται στο σκοτάδι της αίθουσας, το βλέμμα μας συναντά ξανά το φως. Ας ξεκινήσει λοιπόν η γιορτή. Μπράβο και πάλι, Αλεξάνδρα. Ας περάσουμε τώρα στην εικαστική ταυτότητα του φεστιβάλ, την οποία ίσως είχατε την ευκαιρία να ανακαλύψετε πριν από μερικές μέρες. Την εικαστική ταυτότητα, λοιπόν, υπογράφει ο γραφίστας Δημήτρης Γκέλμπουρας, τον οποίο προσκαλώ στη σκηνή να έρθει να μας πει δύο λόγια. Γεια σου, Τίνα. Καλώς όρισες. Γεια σας. Καλησπέρα και από μένα. Ας μιλήσουμε λοιπόν για το κόνσεπτ της φετινής οπτικής ταυτότητας του επετειακού 25ου Φεστιβάλ Γαλλόφωνου Κινηματογράφου, που εστιάζει σε δύο στοιχεία. Πρώτον, στη συντομογραφία της ονομασίας του φεστιβάλ, δηλαδή FFF, ακολουθώντας το design trend στο χώρο του branding και της οπτικής επικοινωνίας, δηλαδή bold, strong typography. Ταυτόχρονα, χρησιμοποιείται και το στοιχείο της κλακέτας σε αφαιρετικό minimal σχεδιασμό, ως παραπομπή στο ρυθμό του γυρίσματος και το vibe του σινεμά. Τα δύο αυτά στοιχεία, το typography και η minimal αποτύπωση της κλακέτας, δημιουργούν μία στιβαρή βάση ως οπτική ταυτότητα, που κλείνει το μάτι στους φανατικούς του σινεμά και στοχεύει στο να δοθεί έμφαση στην επετειακή διοργάνωση που κλείνει τα 25 της χρόνια, αλλά ταυτόχρονα πραγματοποιείται και το 2025. Αυτό λοιπόν ήταν από την αρχή ο στόχος μας, να εστιάσουμε δηλαδή στον εορτασμό των 25 χρόνων. Γι' αυτό και επιλέχθηκαν, εκτός από το μαύρο ως βάση, τα έντονα χρώματα της χρωματικής παλέτας της ταυτότητας, όπως είδατε και στην animated εκδοχή της, αποσκοπώντας λοιπόν σε κάτι φωτεινό, γιορτινό και έντονο. Παράλληλα, τα χρώματα παραπέμπουν το καθένα σε διαφορετική κατηγορία ταινιών του φεστιβάλ και ολοκληρώνουν έτσι την οπτική επικοινωνία της διοργάνωσης. Κλείνοντας, να πω ένα ευχαριστώ στην ομάδα του φεστιβάλ, αλλά και σε όλους τους συναδέλφους στο Γαλλικό Ινστιτούτο, καθώς τα τελευταία χρόνια νοιαζόμαστε πολύ και σχεδιάζουμε μαζί την οπτική επικοινωνία του Ινστιτούτου, και ένα μεγάλο ευχαριστώ βέβαια στους δικούς μου κοντινούς ανθρώπους που αποτελούν πηγή έμπνευσης στην καθημερινότητά μου ως designer. Καλό φεστιβάλ λοιπόν σε όλους. Καλή συνέχεια. Αυτός είναι ο αγαπημένος μας Δημήτρης. Θα αφήσω τώρα το λόγο στον ΕΜΕ που θα μας πει λίγο παραπάνω πράγματα για το πρόγραμμα. Ευχαριστώ. Καλημέρα σε όλες και όλους και από μένα. Πράγματι, το FFF έχει ήδη διανώσει ένα τέταρτο του αιώνα. Έτσι, με αφορμή αυτή την επέτειο, θελήσαμε να δημιουργήσουμε ένα ειδικό πρόγραμμα. Η 25η επέτειος του φεστιβάλ μας δίνει την ευκαιρία να δώσουμε έμφαση στην έννοια της γιορτής και να σκορπίσουμε χαρά σε αυτές τις δύσκολες εποχές μέσα από την μαγεία του σινεμά. Αυτή την έννοια της γιορτής θα την συναντήσουμε σε διάφορες στιγμές του φεστιβάλ. Στην καρδιά του προγράμματος, σε μια ειδική ενότητα με τίτλο «Ιστορίες γιορτής», που περιλαμβάνει σπουδαίες ταινίες με θεματική την γιορτή, αλλά και με μια συζήτηση με εκπρόσωπους της ελληνικής drag κοινότητας που διοργανώνει το Athens Pride. Επίσης, και πέρα από τις παραδοσιακές βραδιές έναρξης και λήξης, για τις οποίες θα μιλήσουμε λίγο αργότερα, φέτος έχουμε στο πρόγραμμα διάφορες ειδικές βραδιές και πάρτι. Μια προφεστιβαλική βραδιά, την Δευτέρα 24 στο Astor με την προβολή της ταινίας L'amour ouf, ραγιόμενες καρδιές, του Gilles Lelouch, με διανομή στην Ελλάδα από την Feel Good. Αυτή η ταινία έκανε αίσθηση στην Γαλλία τους τελευταίους μήνες, όπου την παρακολούθησαν σχεδόν 5 εκατομμύρια θεατές.
ελπίζουμε να κερδίσει και το ελληνικό κοινό. Σε συνεργασία με τον Voice 102,5 οργανώνουμε ένα ξεχωριστό πάρτι για τα 25 χρόνια του φεστιβάλ την Παρασκευή 28 Μαρτίου στο μπίστρο του Ινστιτούτου μετά την προβολή της ταινίας «Ορόσημο» της δεκαετίας του 80, «La Boom». Για τους λάτρεις της hip-hop και της ηλεκτρομουσικής θα έχουμε μια βραδιά αφιερωμένη στον DJ Medi. Ο DJ Medi, αυτοδίδακτος συνθέτης και παράγωγος με όραμα, υπήρξε ο πρώτος Γάλλος καλλιτέχνης που ένωσε αυτούς τους δύο αντιφατικούς μουσικούς κόσμους. Δυστυχώς, έφυγε από την ζωή το 2011 και μια σειρά ντοκιμαντέρ που γνώρισε μεγάλη επιτυχία στην Γαλλία διατρέξει την ιστορία του. Θα παρουσιάσουμε λοιπόν τα 3 πρώτα επεισόδια από τα 6, το Σάββατο 29 Μαρτίου στο Άστορ, παρουσία του σκηνοθέτη Thibaut de Longeville. Μετά την προβολή θα ακολουθήσει πάρτι αφιέρωμα στον DJ Medi στο Romanzo με τους DJ Noise και Blue Lagoon σε συνεργασία με το Athens Music Week. Και τώρα αφήνω την Τίνα. Λοιπόν, ας συνεχίσω εγώ λοιπόν. Το να γίνεσαι 25 χρονών σε κάνει επίσης να ανατρέχεις στο παρελθόν σου. Για τον λόγο αυτό, η λευκή κάρτα του FFF25 δίνεται στην Cinémathèque Afrique, που είναι η Αφρικανική Ταινιοθήκη, την πιο σημαντική συλλογή αφρικανικών ταινιών, που σας προσκαλώ να ανακαλύψετε μέσα από ένα βίντεο. Mais c'est génial, c'est beau, c'est poétique. Θα υποδεχτούμε στην Αθήνα την υπεύθυνη της Cinémathèque Afrique, την Véronique Jou Eisenberg. 3 από τις 4 προβολές αυτής της λευκής κάρτας θα πραγματοποιηθούν στην Ταινιοθήκη, την οποία ευχαριστούμε για τη φιλοξενία τους. Στον τομέα πάντα της πολιτιστικής κληρονομιάς και του κινηματογραφικού αρχείου, το FFF25 θα αποτελέσει επίσης το πλαίσιο για την υπογραφή μιας συμφωνίας συνεργασίας μεταξύ του Creative Greece και του INA, που είναι το Institut National de l'Audiovisuel, γύρω από τις πολιτικές προστασίας και ανάδειξης των οπτικοακουστικών αρχείων. Το περιεχόμενο αυτής της συμφωνίας, καθώς και τα ευρύτερα ζητήματα των κινηματογραφικών αρχείων, θα συζητηθούν πιο αναλυτικά σε μια στρογγυλή τράπεζα που θα γίνει στο Ινστιτούτο το Σάββατο 29 Μαρτίου, στην οποία θα συμμετάσχουν η Λεωνίδας Χριστόπουλος, CEO του Creative Greece, Agnès Chauveau, η διευθύντρια του INA, η Véronique Jou Eisenberg, υπεύθυνη της Cinémathèque Afrique, και η Ηλέκτρα Βενάκη, υπεύθυνη του Εργαστηρίου Αποκατάστασης της Ταινιοθήκης. Τη συζήτηση θα συντονίσει η Μαρία Κομνηνού, πρόεδρος της Ταινιοθήκης. Τώρα, μια αναδρομή στα 25 χρόνια του φεστιβάλ, μέσα από τις φωτογραφίες των ταλέντων που το επισκέφτηκαν, παρουσιάζεται σε μια έκθεση με τίτλο FFF 25 χρόνια ταλέντων. Θα την ανακαλύψετε από σήμερα στο μπιστρό μας, στο Maya Le Bistro, και θα είναι εδώ μέχρι τις 11 Απριλίου. Στην έκθεση φιλοξενούνται 25 πορτρέτα που αποθανάτησαν οι φωτογράφοι του φεστιβάλ
εκ των οποίων ο αγαπημένος μας Βαγγέλης Πατσιαλός, που είναι πάντα εδώ μαζί μας και σήμερα εδώ, στα 25 χρόνια ζωής του. Επίσης, το FFF25 θα αποδώσει φόρο τιμής στον Μισελ Δημόπουλο, εμβληματική προσωπικότητα τόσο του ελληνικού όσον και του γαλλικού κινηματογράφου, ο οποίος είχε, όπως γνωρίζετε, διευθύνει το Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης και, κάτι λιγότερο γνωστό, είχε αναλάβει την καλλιτεχνική διευθυντή του FFF την δεκαετία του 2000. Αυτό το αφιέρωμα, ανοιχτό στο κοινό, θα λάβει χώρα την 5η 27 Μαρτίου, εδώ στο auditorium μας, και θα μεταδώσει ζωντανά από το πρώτο πρόγραμμα στο πλαίσιο της εκπομπής με νούμερο πρωτό της Ελένας Καραγιάννη. Θα συμμετάσχουν ο διανομέας Ζήνος Παναγιωτίδης, η σκηνοθέτηδα Πέννη Παγιατοπούλου, ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Φεστιβάλ Νύχτες Πριμέρας Λούκας Κατσικάς και η Ερσή Σωτηροπούλου, συγγραφέας, ποιήτρια και επίσης πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής του FFF25. Αυτό με οδηγεί να σας παρουσιάσω την Κριτική Επιτροπή του Φεστιβάλ. Εκτός από την Ερσή Σωτηροπούλου, λοιπόν, η Επιτροπή θα αποτελείται από την ηθοποιό Αλκιστής Πουλοπούλου, τον κριτικό κινηματογράφου Μανώλη Κρανάκη, την σκηνοθέτηδα Κωνσταντίνα Κοτζαμάνη και τον ηθοποιό Γιώργο Καραμίχο. Θα έχουν την δύσκολη αποστολή να επιλέξουν τον νικητή από τις 11 ταινίες του διαγωνιστικού, που σας προσκαλώ να καλύψετε μέσω του βίντεο που δημιουργούσαν οι μαθητές του τμήματος κινηματογράφου της Ελληνογαλλικής Σχολής Ευγένιος Delacroix, τους οποίους ευχαριστούμε θέρμα. Οι ταινίες του διαγωνιστικού, λοιπόν, από τις οποίες μόλις είδαμε αποσπάσματα, είναι «Trois amis», «Τρεις φίλες» του Emmanuel Mouret, σε διανομή Spencer's Film, «Quand vient l'automne», όταν έρθει το φθινόπωρο του François Ozon, σε διανομή Film Trade, «L'histoire de Suleiman», το Παρίσι του Σουλεϊμάν, του Boris Lochkin, σε διανομή Film Trade. Θα είναι μαζί μας στην Αθήνα ο σκηνοθέτης Boris Lochkin, που θα συνομιλήσει μετά την προβολή της ταινίας στον Δαναό την Δευτέρα 31 Μαρτίου με τον Μούσα Σανγκαρέ, τον εκπρόσωπο της Ιβοριανής κοινότητας στην Ελλάδα. Η συζήτηση αυτή διοργανώνεται σε συνεργασία με το Μουσείο Μπενάκη στο πλαίσιο της εκθέσης «Η Αφρική ανάμεσά μας». Une part manquante, όσα μας λείπουν, το Guillaume Sénez, σε διανομή Sinobo, Miséricorde, Misericordia, του Alain Guiraudie, σε διανομή Weird Wave, θα είναι μαζί μας στην Αθήνα ο πρωταγωνιστής της ταινίας, Félix Kissil. 20 Dieux, σε οικοτηρή της Louise Courvoisier, σε διανομή One from the Heart, La prisonnière de Bordeaux, Assini Sistes Files, της Patricia Mazui, σε διανομή Weird Wave,
Ça είναι μαζί μας στην Αθήνα η ηθοποιός Ιζαμπέλ Huppert. Τζεν Όστεν αγγάσε ma vie, η Τζεν Όστεν με κατέστρεψε, την Λόρα Πιάνη, της Λόρα Πιάνη, συγγνώμη, σε διανομή Sinobo. Ça είναι μαζί μας στην Αθήνα η Λόρα Πιάνη, η σκηνοθέτηδα και ο ηθοποιός Charlie Anson. Le Royaume, το Βασίλειο, του Julien Colonna, σε διανομή Sinobo. Le Choix, του Gilles Bourdos, σε διανομή Penzos Film. Ο Gilles Bourdos, ça είναι μαζί μας στην Αθήνα. Ma mère Dieu et Sylvie Vartan, και ο Θεός έπλασε την μητέρα του Ken Scott, σε διανομή Danaos. Φέτος, για πρώτη φορά, θα παρουσιάσουμε την ταινία που θα κερδίσει το βραβείο της Κριτικής Επιτροπής σε μια ειδική προβολή την επόμενη ημέρα από την λήξη του φεστιβάλ. Εκτός από το βραβείο της Κριτικής Επιτροπής, χορηγία της Nova, οι 11 ταινίες του διαγωνιστικού τμήμα διαγωνίζεται επίσης για το βραβείο κοινού, χορηγία του επί ετών συνεργαστή μας, την μπύρα Fischer. Το να γίνεσαι 25 χρονών σε κάνει επίσης να κοιτάς προς το μέλλον σου. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε ένα νέο βραβείο, το βραβείο L'Oréal Paris, που θα απονεμήσει προκειμένου να ξεχωρίσει ανάμεσα στις ταινίες του διαγωνιστικού την ταινία που ύμνει την γυναικεία ενδυνάμωση και την αστηρευτή πηγή εμπεύστης. Τα τρία πλέον βραβεία του φεστιβάλ, οι διάσημες γλαύκες, είναι δημιουργία του οίκου Zolota, τον Πίστομας συνεργαστή και χορηγό. Εκτός από τις σχολικές προβολές και τις προβολές για το νεανικό κοινό, που πραγματοποιούνται σε συνεργασία με το φεστιβάλ Animasiros, το FFF25 οργανώνει φέτος, σε συνεργασία με το Creative Europe Media Desk Greece, ειδικές δράσεις για τους φοιτητές κινηματογράφου, οι οποίοι θα έχουν για πρώτη φορά ειδική τιμή εισιτήριου, καθώς και μια αποκλειστική συνάντηση με τον σκηνοθέτη Boris Loshkin, του οποίου η ταινία L'Histoire de Suleiman, το Παρίσι του Σουλεϊμάν, απέσπασε φέτος πολλά Σέζαρ. Το ενδιαφέρον μας για το μέλλον του κινηματογράφου αφορά επίσης και τους δημιουργικούς τομείς του. Στην εποχή που οι λογοτεχνικές διασκευές πλησένουν στις οθόνες μας, μια συζήτηση ανάμεσα στους Ορέστη Ανδρεαδάκη, καλλιτεχνικό διευθυντή του Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, Μάτιο Ντελονέ, σύμβουλο κινηματογράφου, και Βάρδη Μαρινάκη, σκηνοθέτη της Μεγάλης Χιμέρας, την οποία συντονίζει ο Γιώργος Αρχιμανδρίτης, φέρνει στο προσκήνιο το ζητήματα που προκύπτουν από αυτή την πρακτική, τόσο από καλλιτεχνική άποψη, όσο και από την πλευρά της παραγωγής και της διανομής των ταινιών. Η συζήτηση αυτή οργανώνεται με συνεργασία με το Athens Film Office του Δήμου Αθηναίων. Το μέλλον του κινηματογράφου αναδεικνύεται και μέσα από την ενότητα πανοράμα του φεστιβάλ, η οποία θα προσφέρει για άλλη μια φορά στον κοινό την μοναδική εμπειρία να δει 16 ταινίες που ίσως δεν κυκλοφορήσουν ποτέ στην Ελλάδα. Ανάμεσα σε αυτές τις 16 ταινίες, λοιπόν, θα έχουμε την χαρά να υποδεχτούμε στον σκηνοθέτη Stéphane Louis Kwong για την ταινία La Cuisine des Nguyen, στην κουζίνα της Nguyen. Και ας μιλήσουμε τώρα για την έναρξη και τη λήξη. Η τελετή έναρξης του FFF25 θα γίνει την Τετάρτη 26 Μαρτίου στο Μέγαρο Μουσικής, με την προβολή της ταινίας En Fanfare, η ορχήστρα του αδελφού μου, του Εμμανουέλ Κουρκόλ. Ο διανομέας στην Ελλάδα, η One from the Heart. Την τελετή έναρξης θα παρουσιάσει το μοντέλο Νάσια Μάτσα και ο Γάλλος ηθοποιός, που ήταν πολύ συχνά κοντά μας στο φεστιβάλ, ο Ραφαέλ Περσονάζ. Μετά την προβολή θα έχουμε μια έκπληξη σε συνεργασία με τον Οπανδά. Η τελετή λήξης τώρα θα πραγματοποιηθεί την Τετάρτη 2 Απριλίου στο Δαναό, με την προβολή της ταινίας Monsieur Aznavour, ο κύριος Αζναβούρ, τον Mehdi Idir και Grand Corps Malade. Ο διανομέας στην Ελλάδα, η Δαναός Films. Την τελετή λήξης θα παρουσιάσει η ηθοποιός Στεφανία Καπετανίδη, που είναι εδώ κοντά μας σήμερα, και ο αγαπητός μας Χρήστος δεν μένει πια εδώ.
Η είσοδος για τις τελετές έναρξης και λήξης γίνεται με πρόσκληση, όμως το πάρτι λήξης στο Olympia Rooftop Bar που θα ακολουθήσει είναι ανοιχτό και ελπίζουμε να έρθει πάρα πολλοί κόσμος, όπως και στα άλλα πάρτι που θα κάνουμε δηλαδή. Θα βρείτε το πρόγραμμα και όλες τις πληροφορίες στο site του φεστιβάλ fff25.gr μετά από αυτή τη συνέντευξη τύπου, καθώς και στις ιστοσελίδες των συνεργαζόμενων κινηματογράφων. Επίσης, νομίζω πήρατε όλοι ένα πρόγραμμα τυπωμένο που έχουμε έξω. Η προπόληση των εισιτηρίων για την Αθήνα ξεκινάει αύριο, Τετάρτη 19, στις 12. Σας ευχαριστούμε. Καλό φεστιβάλ. Σας περιμένουμε έξω στην αυλή να πιούμε ένα κρασάκι μαζί και να τα πούμε. Και να δείτε στο Μάγια Λομπιστρό την έκθεση FFF 25 χρόνια ταλέντων. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ.